Σας λένε Άγγελο, όχι, Όχι. Και πώς σας λένε? Είμαι ο Άλμπερτ Βέσκερ. Α, μάλιστα. Και τι θα μας... Sexy dance. Για πάμε. Εγώ υπηρέτησα στο Μεγάλο Πεύκο και ήμουνα καταδρομές. Είσαι ανώτερος, είσαι ανώτερος απ' αυτά που σου έχουν μάθει. Καιρός να φύγεις απ' τα πάθη. Ψέματα σου έχουν μάθει. Καιρός να φύγεις απ' τα πάθη. Έχω μια παθητά. Αν αγαπάς τόσο πολύ, δεν το ζείτε με κι άλλοι. Αν λυπάσαι τόσο πολύ, δεν το ζείτε με κι άλλοι. Προδότη Λαζόπουλο. Προδότη Λαζόπουλο. Προδότη Λαζόπουλο. Πάρε τους στο σπίτι σου. Προδότη Λαζόπουλο. Προδότη Λαζόπουλο. Πες μου που υπηρέτησες. Εγώ υπηρέτησα στο Μεγάλο Πεύκο και ήμουνα καταδρομές. Καταδρομές! Το πήραν από τη μαμά καθ' το παιδάκι μου. Αυτοί οι λεγόμενοι αναρχικοί, αυτούς τους ιδεολόγους εγώ τους θαυμάζω. Γιατί τους θαυμάζω? Ναι, δηλώνω ότι τους ιδεολόγους αυτούς, τους νέους, τους θαυμάζω. Ήρθε μία μέρα ένας αναρχικός στο γραφείο μου και του είπα ότι εγώ είμαι πιο αντιξουσιαστής από σένα. Αυτοί που λέγονται δεξιοί είναι μικροαστούλιδες. Αμάν μην κάνουμε κάτι, μην μας πούνε να προσέξουμε, μην φάμε μια πουνιά, όχι, το ένα τ' άλλο, μικροαστούλιδες. Σας θαυμάζω που οι αγωνιστές είστε σε αυτό το χώρο και δεν είστε στο δικό μας. Πες μου που υπηρέτησες.